Ακολουθεί ανακοίνωση από την Ελλήνων Συνέλευσης. Ελληνίδες και Έλληνες πολίτες, κατόπιν της ιδιαίτερα μεγάλης απήχησης που σημείωσαν οι προηγούμενες διαδικτυακές συναντήσεις με τον πρόεδρο της Ελλήνων Συνέλευσης Αρτέμι Σόρα, σας προσκαλούμε να παρευρεθούμε και πάλι διαδικτυακά την Δευτέρα στις 7 Ιουλίου και ώρα 9:30 με σκοπό την ανάδειξη και ανάλυση των κρίσιμων πολιτικών θεμάτων που αφαιρούν κάθε Έλληνα πολίτη. Όλοι όσοι παρευρεθήκατε σε προηγούμενες συναντήσεις, αλλά και όσοι σκοπεύετε να συμμετάσχετε στην επόμενη, καλείστε να κάνετε από τώρα προεγγραφή στον παρακάτω σύνδεσμο για να γίνει κράτηση της θέσης σας. Ο Αρτέμις Σόρας, με την αδιάκοπη προσήλωσή του στον σκοπό της απελευθέρωσης του έθνους των Ελλήνων, θα συνεχίσει να αποκαλύπτει άγνωστες πτυχές της πολιτικής πραγματικότητας και θα δώσει απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα που θα τεθούν από εσάς σε ανοιχτό διάλογο, καταθέτοντας τον οδικό χάρτη της επόμενης ημέρας για τη χώρα. Έχει ύψιστη σημασία η συμμετοχή και η ενημέρωση όλων των πολιτών. Διαδώστε το μήνυμα σε φίλους και γνωστούς. Τώρα είναι η ώρα να δράσουμε. Ενωμένοι οι Έλληνες δεν νικηθήκαμε ποτέ.